γιατί θα σε εμπιστευτεί κάποιος? Θεωρώ ότι έτσι όπως έχει οριμάσει το προϊόν μας, σε όλα τα aspects, προσφέρει ένα καλύτερο user και investing experience στον average χρήστη. Όχι στον επαγγελματία, δεν θα βρει όλα αυτά που θέλει από μια trading πλατφόρμα που είναι πιο sophisticated, αλλά στον χρήστη της διπλανής πόρτας που θέλει να ξεκινήσει να επενδύει τα χρήματά του, θεωρώ ότι είμαστε πάρα πολύ καλά position σε αυτό το κομμάτι. Να του κάνουμε εύκολο από το πώς θα βάλει και θα κάνει το deposit του, πόσο γρήγορα μπορεί να τραβήξει τα λεφτά του, πόσο εύκολα ή όχι μπορεί να χτίσει ένα portfolio και να αγοράσει τις μετοχές και τα ETF με πάρα πολύ χαμηλά κόστη, σε μερικές περιπτώσεις και μηδενικά, όχι σε όλες. Οπότε θεωρώ ότι έχουμε ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό offering. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το πώς κάποιος θα μας εμπιστευτεί. Και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ transparent στο πώς διαχειριζόμαστε τα λεφτά τους. Το δεύτερο κομμάτι που είναι εξίσου σημαντικό είναι ότι δεν πειράζουμε με οποιοδήποτε τρόπο τα λεφτά των πελατών. Είτε τα λεφτά είτε τα assets. Ούτε δανείζουμε τα assets για κάποιον που μπορεί να θέλει να κάνει short selling. Ούτε δανείζουμε τα λεφτά σε κάποιον άλλο για να βγάλουμε το extra margin, ούτε τίποτα. Υπάρχουν πάρα πολλές δικλείδες ασφαλείας. Δεν είναι ότι αν κάτι συμβεί στη Wealthhood θα πάρεις 30.000 ευρώ. Όχι, σε καμία περίπτωση. Οτιδήποτε και συμβεί στη Wealthhood, όλα τα assets των πελατών είναι σαφώς διαχωρισμένα από όλους. Θα σου επιστρεφούν όπως ήταν. Αν είμαστε τόσο απατεώνες και εμείς και οι custodians και οποιοδήποτε άλλος εμπλέκεται, εκεί μπαίνουν τα ταμεία εξασφάλισης όπου δίνουν τις αποζημιώσεις στους επενδυτές.